Φτάσαμε γύρω στο καταφύγιο της Citys. Απολαύσαμε τα κατεβάσματα του Africa και του μοτέρ της. Και θα πούμε ένα καφεδάκι εδώ πέρα και θα συνεχίσουμε. Motorrider Tours, χορηγός επικοινωνίας, επίσημη σελίδα motorridertours.gr, εκδρομές με μοτοσυκλέτες οργανωμένες από Ελλάδα προς Ελλάδα και από Ελλάδα προς εξωτερικό. Λοιπόν, παιδιά, εδώ βλέπω το Σπύρο. Ωραία, με το NT. Μόλις το δείξω το NT, παιδιά. Τυχαία συνάντηση. Είμαστε στα 1300 μέτρα υψόμετρο, στο καταφύγιο της Citys. Τον βλέπω, σταματάω, πιάσαμε κουβέντα. Του ζήτησα να μου δώσει τη μοτοσυκλέτα του, γιατί είχα να οδηγήσω καιρό NT και τώρα επειδή έχω οδηγήσει, έχω βελτιώσει το Africa, ήθελα να δω τη διαφορά τους. Λοιπόν, το Σπύρο η μοτοσυκλέτα είναι DCT και ένα μοντέλο 22. Εγώ να σας πω ότι το 2022 η Honda ηρέμησε το DCT. Εμένα η μοτοσυκλέτα που είναι μοντέλο 20, το 20 το 21 τους ήταν πάρα πολύ άγριο. Και την ώρα που ξεκινάει η δικιά μου μηχανή, ξεκινάει λυσασμένα στην πρώτη και στη Δευτέρα. Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Έκτη είναι ίδια με την Africa το 22 και το 23. Λογικά το NT, επειδή βγήκε το 22, έχει το ήπιο κυβότιο του Africa που είναι 22-23. Τώρα, σαν αίσθηση, το NT, παιδιά, είναι μια μοτοσυκλέτα η οποία προφανώς είναι πιο εύκολη στην άσφαλτο. Έχει πιο χαμηλό κέντρο βάρους. Έχει πιο χοντρά ελαστικά. Λοιπόν, άρα το καταλαβαίνεις το μεγάλο βάρος στη δικιά μου τη μοτοσυκλέτα. Το πιο ψηλά κέντρο βάρος, με λέγα λόγια, αυτό μεγάλο, συγγνώμη. Και θα σας πω τώρα για την ανεμοκάλυψη, παιδιά. Λοιπόν, ακούστε να δείτε τώρα. Το Σπύρο είναι όλα μαμά. Δηλαδή είναι μαμά η ζελατίνα και μαμά η πλευρική deflectors. Και δεν ξέρω αν υπάρχουν και deflectors οι οποίοι δεν είναι μαμά. Εμένα φοράει deflectors οι οποίοι δεν είναι μαμά. Είναι δεσπούι και deflectors. Και φοράει ζελατίνα τζίβι κομμένη από 59 πόντους στους 48 που θέλω εγώ. Λοιπόν, πήρα τη μοτοσυκλέτα του Σπύρο. Σηκώνω τη ζελατίνα μία θέση πριν το τέρμα, γιατί στο τέρμα βλέπω από μέσα. Μία θέση πριν το τέρμα, για να βλέπω από πάνω. Βλέπω από πάνω οριακά. Σίγουρα σε μία θέση πριν το τέρμα είναι πιο ψηλή από ό,τι είναι δικιά μου. Αλλά εγώ δεν μπορούσα να την αφήσω να γίνει πιο ψηλή από ό,τι είναι. Να σας πω γιατί, παιδιά. Γιατί επειδή η δικιά μου μηχανή έχει ενδοτική ανάρτηση, καταλαβαίνετε ότι όπως βουλιάζει η μηχανή υπάρχει πρόβλημα, γιατί στις ανηφόρες, στις επιταχύνσεις που πατιέται η ανάρτηση πίσω, κάποιες φορές μπαίνει στο οπτικό μου πεδίο.
Τέλος πάντων, πώς να κάνει και 49, τώρα δεν ξέρω. Την έχω κάνει 48, αυτό είναι. Λοιπόν, έχω καταπληκτική αναμοκάλυψη, παιδιά, και καλύτερα από NT. Με τους σπούκ της ανεμοθράφτης και τη ζελατίνα της Ζίβη. Γιατί το πάνω μέρος του κράνους, συγγνώμη, της ζελατίνας της δικιάς μου της Ζίβη, είναι πιο πλατή από ό,τι είναι το μαμά το Honda. Θα μου πεις, μάκα στο Honda μπορείς να βάλεις άλλη ζελατίνα. Τώρα εντάξει, μιλάμε για μια μηχανή που είναι NDV και για μια μηχανή που είναι touring από το εργοστάσιο της Honda. Ότι έχω φτάξει σε ένα καταπληκτικό επίπεδο να έχω καλύτερα ανεμοκάλυψη από ό,τι έχει το NT. Εννοείται στα πόδια καλύτερη ανεμοκάλυψη. Τώρα αυτό που βλέπω του Σπύρου είναι ότι τα πόδια του, τα μαρασπιά στο NT, αυτό που βλέπω είναι πολύ χαμηλά, δηλαδή είναι εύκολο να βρουν κάτω. Η Αφρικα έχει πολύ ψηλά μαρασπιά. Βέβαια 21, προφανώς σε 19 ρόδα τα μαρασπιά είναι πιο χαμηλά, επειδή είναι δύο πόντους πιο κοντή η μηχανή. Άρα μπορείς να τα βρεις πιο εύκολα κάτω. Στην δικιά μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις τα μαρασπιά κάτω, πέρα σε οδηγάρα. Και ο Σπύρος οδηγεί πολύ γρήγορα. Του είχε ανοίξει και η βαλίτσα. Κάτσε να το πω. Δεν το έχω καταλάβει. Αυτές λοιπόν είναι οι αλλαγές. Το κυβότιο σίγουρα το δικό μου είναι πιο ακραίο. Ξέρω, και τρίτη σου είναι πιο δυνατή. Είναι το κυβότιο αυτό το της Αφρικα, είναι πολύ αγριοκάτσικο. Πρώτη και Δευτέρα σίγουρα μεγάλη αλλαγή. Για την τρίτη, τετάρτη, πέμπτη, έκτη δεν μπορώ να σας πω, γιατί τώρα εγώ το βλέπω και στο Sport 2, το Sport στο Sport 1. Εκεί που είναι με πολύ μεγάλη διαφορά είναι στους επιτόπου λιγμούς, παιδιά. Το NT είναι κομπολόι στους επιτόπου λιγμούς. Το Adventure Sport είναι δύσκολη μηχανή. Έχει ψηλά το κέντρο βάρους και είναι και το τεπόζιτο πιο μεγάλο. Πατάω και με τα πόδια ριακά, αλλά εκεί που αποζημένος είναι που ότι τα αγώνατά μου έχουν πολύ πιο μικρή γωνία. Το Σπύρο τα αγώνατα είναι πιο κλειτωμένα στο NT. Και εντάξει, εγώ τώρα δεν είμαι πρωτομπόη, 77 είμαι. Πάμε τώρα και στη σέλα. Η σέλα του Σπύρου είναι comfort, εντάξει, Honda γνήσια. Και έχει πάρει και το παιδί και το κομμάτι το πίσω το comfort, γιατί την πουλάει σε δύο κομμάτια Honda. Πουλάει μπροστά comfort και πουλάει και πίσω comfort. Από φέτος πουλάει και για το Africa comfort, αλλά μόνο για μπροστά, για το πίσω. Τώρα η δικιά μου που είναι φτιαγμένη στο Moto K είναι και η δικιά μου comfort ουσιαστικά, αλλά δεν είναι γνήσια προφανώς. Ο Άγγελος που την έχει αγοράσει την comfort της Honda από το μοντέλο 24 και την έβγαλε φέτος και την έβαλε στο μοντέλο του 22 που έχει αυτός, ταιριάζει 100%. Μου λέει εντάξει, είναι μεν καλύτερα τη μαμά, αλλά καμία σχέση, μου λέει, με τις Moto K που έχω φτιάξει. Οκ, είναι και πιο πλατιές αυτές τις Moto K, τι να σου πω τώρα. Όντως είναι πολύ καλή η σέλα, παιδιά, η comfort της 20, δηλαδή μου θυμίζει πάρα πολύ το αφρόδες της. Το αφρόβες που έχει GSA, που μου έχουν πει ότι η GSA έχει ένα ειδικό μοναδικό αφρόβες, γιατί φοράει comfort σέλα από το εργοστάσιο GSA, ενώ η GS δεν φοράει και γετνιάζει πάρα πολύ. Είναι λίγο πιο σκληρό το αφρόβες, αλλά έτσι ακριβώς το ίδιο είναι, σαν μορφόμη είναι του NT comfort σέλα με τη GSA την comfort σέλα. Τώρα θα πάρω μερικές μπριζόλες και μερικά λουκάνικα και θα πάμε να ψήσουμε σε ένα δάσος. Τυχαία συνάντηση με τον Σπύρο. Αυτά είναι τα ωραία. Φοράνε εδώ με αυτό το πράγμα. Έχω γλιτώσει αποστροπολισμούς. Εδώ το NT δεν έχει κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, εντάξει, είναι πολύ καλό, όμως δεν μπορώ να πω. Δεν μπορείς να σηκώσεις ζελατίνα με τίποτα ενώ οδηγείς, ούτε με το cruise control. Ενώ με το Africa, μα βάλεις cruise control, σηκώνεις ζελατίνα. Και εδώ βλέπετε με τοπική φάνη του NT, όπως είναι το εργοστάσιο. Κοιτάξτε εδώ. Και εδώ, από εδώ μέχρι εδώ, το βλέπετε, έχει αυτό για τους ώμους να αντέχουν ψηλά και εδώ χαμηλό για να βλέπεις από κάτω. Εμένα εντάξει δεν είναι έτσι, αλλά και εδώ έχει πολύ πλάτος. Τώρα δεν είναι έτσι γιατί αυτό κανονικά με το κόβα ευθεία, θα πήγαινε ευθεία εντελώς, αλλά το έκανα αυτή την καμπύλη για λίγο μορφιά.
Έχει αυτά εδώ τα πλευρικά, μια χαρά είναι. Τζάμι. Η μεγάλη διαφορά είναι για τον πίσω. Βλέπετε εδώ αυτή η κλίση. Είναι τρομερή γιατί ξαπλώνει ο πίσω. Ενώ αυτό εδώ μπαίνει μέσα στη σέλα, εδώ. Οπότε αναγκαστικά τον βάζει να κουμπά και τον φέρνει εδώ και όλο αυτό το κομμάτι είναι εκμετάλλευτο. Γιατί θέλει Honda να έχει το κέντρο βάρους κοντά. Αυτή η μηχανή σου λέει ότι είμαι για ένα άτομο. Βέβαια, κάποιοι βάζουν άλλες κάρες, όχι Honda, άλλη μάρκα, και μάλλον κρατάνε τη σκάρα τη Honda και αλλάζουν και ατέλο. Δεν βάζουν Honda, βάζουν κασό GV, SW Tech και τη βάζουν πιο πίσω. Τώρα αυτό είναι μέσα. Λοιπόν, τα λέμε σε άλλο βίντεο. Γεια χαρά, παιδιά, φιλιά.